Στη σελίδα 524 είναι ο ψαλμός Καπαζίτα, ψαλμός 27. Ψαλμός Καπαζίτα, 27 και το εδάφιο 4. Εν ζήτησα παρά του Κυρίου, τούτο θέλω εξητή, τον ακατοικώ εν το οίκο του Κυρίου, πάσα στας ημέρας της ζωής μου, να θεωρώ το κάλος του Κυρίου και να επισκέπτομαι των ναών αυτού. Αμήν. Ο Δαβίδ είχε αυτή την επιθυμία και δεν την είχε κρυφή, την γράφει, την διαβάζουμε και αγάπησε τον Κύριο, αγαπούσε τον Κύριο. Και αυτός που αγαπάει τον Κύριο θέλει να τον ακολουθήσει. Θέλει να είναι εκεί που είναι η παρουσία του. Θέλει να είναι εκεί που είναι το σώμα του. Εκεί που βρίσκεται ο λαός του Κυρίου είναι και η παρουσία του Θεού. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η Εκκλησία είναι το σώμα του Κυρίου μας. Και αυτός είναι η κεφαλή. Δόξα τω Θεώ. Και αυτός που αγαπάει τον Κύριο δεν θέλει κάτι άλλο στη ζωή του. Δεν εξητεί να πάει δεξιά ή αριστερά, να βρίσκεται σε άλλα μέρη όπου γίνονται πολλά και διάφορα, διότι αυτό που έχει επιθυμία ο άνθρωπος μέσα στην καρδιά του, αυτό και ακολουθεί. Αυτός που έχει το ποδόσφαιρο μέσα στην καρδιά του, την Κυριακή θα πάει στο ποδόσφαιρο. Αυτός που έχει στην καρδιά του το γλέντι, θα πάει στο γλέντι. Θα πάει στα μπουζούκια, θα πάει να χορέψει, να πιει, να κάνει αυτό που θέλει και έχει στην καρδιά του. Αλλά αυτός που αγαπάει τον Κύριο θα ακολουθεί το θέλημά του. Θα ακολουθεί τον λόγο του. Θα συνάγεται ομού, όπως λέει ο λόγος του Κυρίου μας. Και συνάγονται ομού οι άνθρωποι, οι ελεημένοι του Κυρίου. Αυτούς τους οποίους έκλεξε ο Θεός, τους αγίασε και τους οδηγεί για την αιώνια βασιλεία του. Αυτούς τους ανθρώπους, ο Κύριος που έκλεξε, τους έβαλε στην εκκλησία του, μέσα στη πίμνη του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και είναι αυτός ο ποιμένας. Και τα πρόβατα, λέει, ακούνε τη φωνή του και τον ακολουθούν. Κάποια άλλη φωνή, αν ακούσουν, δεν θα ακολουθήσουν. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ο Κύριος είναι ζωντανός. Μιλάει μέσα από το λόγο του. Ανάμεσά μας. Και τον ευχαριστούμε, διότι δεν αφήνει τον εαυτό του αμαρτύρητο σε αυτούς που τον εξητάνε. Και αυτός που εξητάει τον Κύριο θα τον βρει και ο Κύριος θα τον οδηγήσει ανάμεσα στο λαό του. Δεν θα τον στείλει μακριά, δεν θα τον στείλει σε χώρα μακριά, δεν θα του πει να πάει να γίνει μοναχόντας, να πάει σε ένα όρος για να αγιάσει, αλλά στους μαθητές είπε, σας αποστέλω, λέει, σαν πρόβατα εν μέσω λύκων. Και ο άνθρωπος του Θεού δεν απομονώνεται, δεν είναι καλό να απομονώνεται και να μένει μόνος και να τραβάει το δικό του δρόμο, διότι δεν θα του βγει σε καλό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Κύριος συνάγει τον λαό του και θέλει να είναι όλοι αυτοί που κάλεσε ο Κύριος μας μαζί ενωμένοι και ο Κύριος καλεί και κάνει μια οικοδομή. Εσείς, λέει, όλοι οικοδομήστε λίθος, οίκος πνευματικός και ο κάθε ένας είναι ένα λιθαράκι, ένα μέρος αυτού του πνευματικού οικίματος του Κυρίου μας και τον ευχαριστούμε πολύ. Αυτό το ζήτησε ο Δαβίδ και τούτο θέλω εξητή. Δεν το εξήτησε μια φορά, το βρήκε και μετά δεν βαριέσαι τώρα. Έχω εγώ άλλα στη ζωή μου, έχω να ακολουθήσω την καριέρα μου, έχω να ακολουθήσω το ένα το άλλο.
Και γνωρίζουμε την παραβολή που ο Κύριος κάλεσε τους ανθρώπους και ο ένας είπε «Έχε με παραιτημένο, αγρόν αγόρασα, τώρα δεν έρχομαι, θα πάω να δω τον αγόρο μου άλλος». Η γυναίκα νηφεύτη, θα πάω με τη γυναίκα μου μια βόλτα, θα πάω εδώ, θα πάω εκεί, και ο καθένας μπορεί να βρει κάποια δικαιολογία για να αλλάξει το τρόπο ζωής του, για να αλλάξει το δρόμο του, για να ακολουθήσει αυτό που αυτός θεωρεί πιο σοβαρό και σπουδαίο μέσα στη ζωή του. Αλλά δεν είναι αυτό το σωστό που έχει να κάνει ο άνθρωπος. Το σωστό είναι να εξητάει τον Κύριο και να συνεχίσει να τον εξητάει πάντοτε, να μην σταματήσει το να κατοικώ εν το οίκο του Κυρίου πάσα στα ημέρας της ζωής μου. Να μην αφήσει ο άνθρωπος τον Κύριο, την παρουσία του Κυρίου, να μην αποκοπεί από το σώμα του, δόξα στο Θεό, διότι ο Κύριος κάλεσε για αγιασμό, κάλεσε τον άνθρωπο για σωτηρία και ετοιμάζει την εκκλησία του για να έρθει να την παραλάβει. Και θα παραλάβει μια εκκλησία άγια, καθαρή, χωρίς κοιλίδα ή ρητίδα, λέει, τι των τιούτων. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ο κάθε ένας που έχει μέσα του αυτή την ελπίδα ότι θα δει τον Κύριο, ετοιμάζεται, καθαρίζεται, και αυτό γίνεται στην εκκλησία. Δεν γίνεται μακριά. Δεν γίνεται ο άνθρωπος να πει εγώ θα φύγω, θα πάω, θα καθαριστώ, θα αγιαστώ μόνος μου, θα κλειστώ και όταν θα καθαριστώ και θα επιστρέψω και θα είμαι πάλι ανάμεσα στο λαό του Θεού. Αλλά ο λόγος του Κυρίου μας λέει το να κατοικώ εν το οίκο του Κυρίου πάσα στα ημέρας της ζωής μου. Από όταν καλεί ο Θεός τον άνθρωπο να μην φύγει από κοντά του, να μην φύγει από την εκκλησία του την Αγία, όπου είναι ο στήλος και το εδραίωμα της αληθείας. Εδώ υπάρχει αλήθεια. Και ευχαριστούμε τον Θεό. Και έχετε να μας πει ο λόγος του Κυρίου, σε αυτόν που νικάει, θα τον κάνει και στήλο μέσα στην εκκλησία του. Και το στήλο δεν μπορεί κάποιος να το μετακινήσει εύκολα. Αν πάει κάποιος και προσπαθήσει να σκουντήσει τη κολόνα μέσα, εκεί στη μέση δεν μπορεί να την κουνήσει. Έτσι γίνεται ο άνθρωπος του Θεού. Ο άνθρωπος που μένει σταθερός και αμετακίνητος και εξητάει το πρόσωπο του Κυρίου, το θέλημά του μέσα στη ζωή του και όχι άλλα πράγματα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και Κύριε αγάπησα, λέει, την κατοίκηση του οίκου σου και τον τόπο της σκηνής της δόξης σου. Αγάπησε, στο προηγούμενο ψαλμό, την κατοίκηση του οίκου σου. Και όταν κάποιος αγαπήσει τον Κύριο, αγαπάει και τους αδελφούς και δεν έχει θέμα. Αγαπάει το να συνέρχεται ομού, θέλει να βρίσκεται ανάμεσα στο λαό του Θεού, διότι εκεί ο Κύριος έθεσε την ευλογία. Δόξα στον Κύριό μας. Τι καλό και τι τεπρό, λέει, να κατοικούσει εν ομονία αδελφοί. Και μέσα στην εκκλησία του Κυρίου αυτό γίνεται. Κατοικούν εν ομονία αδελφοί. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το αγάπησε. Και είναι ο τόπος της σκηνής της δόξης σου. Και ο Κύριος έρχεται και κάνει την παρουσία του. Επισκέπτεται το κάθε έναν. Μας πληρώνει με το Πνεύμα το Άγιο. Μας μιλάει. Μας ενδυναμώνει. Μας δίνει δύναμη Πνεύματος Αγίου για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε το δρόμο μας μέσα στον κόσμο αυτό που είναι έρημος. Μακριά από τον Κύριο, μακριά από την Εκκλησία, ο άνθρωπος θα ξεραθεί. Είναι σαν το κλίμα που αν είναι μόνο του, μακριά και δεν είναι μέσα στον αμπελώνα, δεν θα πάει καλά. Ευχαριστούμε τον Κύριο μας. Εν μέσω, θέλω διηγήστε, λέει, το όνομά σου προς τους αδελφούς μου, εν μέσω συνάξεως θέλω σε επενή. Δόξα στον Κύριο μας. Ανάμεσα στο λαό του Θεού, λοιπόν, ο άνθρωπος μένει, συνεχίζει να μένει και δοξάζει τον Κύριο. Βεβαίως τον ομολογεί καθημερινά ο άνθρωπος του Θεού. Ευχαριστούμε τον Κύριο μας. Αλλά ο Κύριος θέλει τον άνθρωπο να συνάγεται ομού. Θέλει τον άνθρωπο να έρχεται στον οίκο του. Θέλει τον άνθρωπο να
είναι μέσα στην Εκκλησία Του και καθώς λέει «Εν εκκλησίες ευλογείται τον Θεό, ευλογείται τον Κύριο ή εκ της πηγής του Ισραήλ». Εν εκκλησίες. Λοιπόν, είναι αναγκαίο ο άνθρωπος να πηγαίνει στην Εκκλησία, να είναι μέλος της Εκκλησίας, μέλος του σώματος του Κυρίου μας, να ευλογεί, να δοξολογεί τον Κύριο, διότι η δοξολογία είναι μέρος της λατρείας και της λειτουργίας της Εκκλησίας του Κυρίου μας. Και τον ευχαριστούμε τον Κύριο μας, διότι αυτό κάνει η Εκκλησία του Θεού. Δεν δοξάζει κάποιον άνθρωπο, δεν λατρεύει κάποιον άνθρωπο, δεν ευλογεί κάποιον άνθρωπο, αλλά το ζωντανό και αληθινό Θεό. Το Πατέρα των Υιών και το Πνεύμα το Άγιο. Εν εκκλησίες λοιπόν ευλογείται τον Θεό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και είναι καλό ο άνθρωπος να συναθρίζεται, να έχει πίμνη, να έχει εκκλησία και να μην είναι περιφερόμενος μια εδώ, μια εκεί, μια παρακεί. Δεν είναι καλό να περιφέρεται ο άνθρωπος του Θεού, αλλά να σταθεί εκεί που τον θέλει ο Κύριος, για να μπορέσει να τον βοηθήσει να αυξηθεί, να μπορέσει να τον χρησιμοποιήσει, να μπορέσει να δοξαστεί μέσα στη ζωή του. Ευχαριστούμε τον Κύριο μας. Είναι λοιπόν αναγκαίο ο άνθρωπος να μην απομακρυνθεί από τον οίκο του Κυρίου μας, διότι λέει καλύτερα είναι μια μέρα εν τες αυλές σου υπέρ χιλιάδας, ήθελα να προτιμήσει να είμαι θηρορός εν το οίκο του Θεού μου, παρά να κατοικώ εν τες σκηνές της πονηρίας. Είναι πολύ καλύτερο ο άνθρωπος για μια μέρα να είναι στην παρουσία του Θεού, εκεί που υπάρχει η παρουσία του, εκεί υπάρχει η δοξολογία, εκεί που θα τον επισκεφθεί ο Κύριος και θα τον πληρώσει και θα του δώσει το Πνεύμα το Άγιο και θα τον γεμίσει με το καρπό του Πνεύματος του Αγίου, παρά χιλιάδες, παρά πολλές ημέρες μακριά. Θα προτιμούσα, λέει, να είμαι θηρορός στο οίκο του Θεού, παρά να κατοικώ εν τις σκηνές της κατοικίας. Το καλύτερο είναι αυτό, να προτιμήσει ο άνθρωπος να είναι έστω και θηρορός, έστω και τελευταίος, αρκεί να είναι μέσα και να μην είναι εκεί που υπάρχει αμαρτία, στις σκηνές της πονηρίας, εκεί που οι άνθρωποι ακολουθούν την επιθυμία της σαρκός τους, εκεί που υπάρχουν τα έργα της σαρκός. Αυτό είναι το καλύτερο. Ο άνθρωπος να έχει αυτή την επιθυμία να βρίσκεται στην παρουσία του Θεού και να μην απομακρύνεται. Να μην νομίζει ότι θα περάσει καλύτερα αν απομακρυνθεί από την παρουσία του Κυρίου και από τον λαό του Θεού. Ευχαριστούμε τον Κύριο μας. Και ο Κύριος μας βεβαίως θα ευλογήσει την Εκκλησία Του, τον κάθε ένα ξεχωριστά, και θα υψώσει την Εκκλησία Του. Και τις εσχάτες ημέρες το όρος του Κυρίου θέλει στηριχθεί επί της κορυφής των ωραίων και υψωθεί περάνω των βουνών, μας λέει ο Ισαΐας. Και πάντα τα έθνη θέλουσι σειραίοι εις αυτό και πολλοί λαοί θέλουσι υπάγει και είπε «Έλθετε και ας αναβόμοι στο όρος του Κυρίου, εις τον οίκο του Θεού του Ιακώβ, και θέλει διδάξει μας τα οδούς αυτού και θέλουμε περπατήσει εν τες τρίβεις αυτού». Πού θα επισκεφθεί ο άνθρωπος τον Θεό, πού θα το ανοίξει τη διάνοια για να καταλάβει, δόξα στον Κύριό μας, παρά μόνο στον οίκο του Θεού. Και διδάσκει ο Κύριος, έχουμε το Λόγο του Κυρίου, ο οποίος μας διδάσκει, μας ελέγχει, μας διορθώνει, μας βοηθάει και θα περπατήσουμε τις τρίβες αυτού. Δεν θα περπατήσουμε σε κάποιον άλλον δρόμο, αλλά στον δρόμο που ο Κύριος μας δείχνει μέσα από το Λόγο του, καθώς είναι πώς και λίχνος, λέει ο Λόγος, στα πόδια μας. Και γνωρίζουμε και βλέπουμε πώς περπατάμε. Δεν έχουμε σκοτάδι, δεν περπατάμε στο σκοτάδι, διότι όποιος περπατάει στο σκοτάδι είναι σίγουρο ότι θα πέσει σε παγίδα, θα σκοντάψει και θα πάθει κακό. Αλλά ο Κύριος μας φωτίζει, μας δείχνει το δρόμο. Ο Λόγος Του μας φωτίζει.
και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και στην Εκκλησία του Κυρίου μας δεν ακούγεται κάτι άλλο παρά η διδασκαλία του Κυρίου μας, το θέλημα του Θεού, το αγαθό, το ευάριστο και τέλειο, για να διδαχθεί ο καθένας και να οδηγηθεί σε όλη την αλήθεια δια του Πνεύματος του Αγίου. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, τον Κύριό μας, και βεβαίως ο Κύριος σύστησε την Εκκλησία Του, και η Εκκλησία του Κυρίου μας δεν είναι χθεσινή, είναι εδώ και 2.000 χρόνια. Είναι η Αποστολική Εκκλησία, αυτή την οποία ο Κύριος μας ίδρυσε, και από όταν ο Κύριος μας αναλήφθηκε και είχε εκλέξει τους Αποστόλους και τους έδωσε τις οδηγίες, τους εξαπέστειλε, τους χρησιμοποίησε, ίδρυσε την Εκκλησία Του, και τον ευχαριστούμε τον Κύριο μας. Η Εκκλησία Του θριάμβευσε και το τέλος της Εκκλησίας είναι ένδοξο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ο Κύριος ετοιμάζει τον λαό Του, συνάγει τον λαό Του, και όχι για κάτι μικρό, αλλά για κάτι πολύ μεγάλο, για κάτι που δεν θα τελειώνει, γιατί όλοι οι άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο αγωνίζονται να κάνουν το καλύτερο, να ζήσουν περισσότερο, να φτάσουν όσο πιο πολλά χρόνια μπορούν να ζήσουν, να απολαύσουν, αλλά ο Κύριος είναι αυτός που δίνει την αιωνιότητα, αυτό που οι άνθρωποι θέλουν να αποκτήσουν, και ο Ιησούς Χριστός το δίνει αυτό δωρεάν. Το μόνο που ο άνθρωπος έχει να δώσει είναι η καρδιά του, να δώσει την καρδιά του για να μπορέσει ο Κύριος να τον εργαστεί, να μπορέσει ο Κύριος να κατοικήσει μέσα του και στο τέλος να απολαύσει βεβαίως αυτά που ο οφθαλμός δεν είδε, σε καρδιά ανθρώπου δεν ανέβηκε, αυτά που έχει ετοιμάσει ο Κύριος για εμάς. Δόξα στον Κύριο μας. Νέα γη και νέους ουρανούς. Θα στεφανώσει με τον αμαράντινο στέφανο της δόξης. Θα δώσει στον κάθε έναν αυτές τις μέγιστες και τίμιες επαγγελίες. Αυτά που βλέπουμε γράφει στον Εικόντα, μέσα στην Αποκάλυψη. Και έχει πολλά να δώσει ο Θεός στον άνθρωπο. Και το μεγαλύτερο δώρο του Κυρίου μας το γνωρίζουμε, ότι είναι η σωτηρία της ψυχής, ότι είναι η αιωνιότητα, διότι η ψυχή είναι το πιο πολύτιμο που έχουμε και έχει ο κάθε ένας άνθρωπος. Και γι' αυτό με τα φόβου και τρόμου να εργαστεί ο κάθε ένας την εαυτού σωτηρία, για να μπορέσει να σταθεί εκεί που το θέλει ο Κύριος και να είναι έτοιμος για την ώρα που θα τον καλέσει ο Κύριος κοντά του. Δόξα στον Κύριο μας. Και ο κάθε ένας πρέπει να είναι πάντοτε έτοιμος. Και μέσα στο λόγο του Κυρίου μας αυτό βλέπουμε, ότι μας προτρέπει να είμαστε έτοιμοι, να αγρυπνούμε, να μην κοιμόμαστε πνευματικά, αλλά να περιμένουμε τον Κύριο. Και αυτός που περιμένει τον Κύριο δεν ασχολείται με άλλα θέματα, με άλλα πράγματα, δεν τρέχει δεξιά-αριστερά, αλλά εκκλησιάζεται και δεν αφήνει το να συνέρχεται ομού, καθώς είναι συνήθεια ιστινάς, λέει, αλλά τι κάνει? Προτρέποντες αλλήλους, λέει, και το σάφτο μάλλον όσο βλέπετε πλησιάζουσα την ημέρα. Και να μην αφήνει κανένας το να συνέρχεται ομού. Ευχαριστούμε τον Κύριο μας. Υπάρχουν οι καθιερωμένες μέρες και ώρες συναθρήσεως και είναι καλό το σώμα του Κυρίου, η Εκκλησία του Κυρίου να συνάγεται, να δοξάζει τον Κύριο, να έρχεται η παρουσία του Κυρίου και να ευλογούνται όλοι. Και ο Κύριος όταν έρχεται και επισκέπτεται τον άνθρωπο, τον ευλογεί. Και ο άνθρωπος δοξάζει. Και ο άνθρωπος μαρτυρεί ότι καλό έγινε σε με που και σήμερα ήρθα στην Εκκλησία, λέει. Και πάντοτε γίνεται καλό στον άνθρωπο όταν εξητάει την παρουσία του Θεού και εξητάει και αυτός να βρίσκεται εκεί που είναι ο εκλεκτός λαός του Θεού. Αυτούς τους οποίους ο Κύριος έκλεξε για να εξαγγείλουν τις αρετές Του. Και ο Κύριος έχει αρετές και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και γνωρίζουμε την μεγαλύτερη αρετή Του. Ο Θεός είναι αγάπη και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Κύριος να μας ευλογήσει. Αμήν.